Αυτές λοιπόν οι εκλογές, επειδή ακριβώς θεωρούνται κρίσιμες, θα πρέπει να μας απαντήσουν οι υποψήφοι γιατί θα πρέπει να τους ψηφίσουν. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στην κυρία Αγγελική Μαυροδάκου, Μαυροειδή, υποψήφια ευρωβουλευτή με την Ελπίδα Πολιτείας. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και τη συμμετοχή στο πάνελ. Θα πω για την Ελπίδα Πολιτείας, όπου είναι το κίνημα το οποίο ίδρυσε ο αγωνιστής Δημήτρης Αντωνίου, ιατρός από τη Χαλκίδα. Είναι, κατά έναν τρόπο, έχει ακουστεί ως ο εμπνευστής του αντιμνημονιακού αγώνα, μιας και ήταν ο πρώτος που κατέθεσε μήνυση για εσχάτη προδοσία σε 173 βουλευτές τότε για την υπογραφή στην κυβέρνηση του Γεωργίου Παπανδρέου, την υπογραφή λοιπόν του μνημονίου, έτσι, και για όλους όσους συνέπραξαν και συνυπέγραψαν αυτό. Έκτοτε βέβαια έχει κάνει και πολλά άλλα, έχει κάνει έναν αγώνα αντιμνημονιακό, επεκτείνοντας την ίδια μήνυση για όλους όσους αργότερα υπέγραψαν Παπαδήμας και Λυπή, Σαμαράς και τις επεκτάσεις του μνημονίου, έτσι, το δεύτερο μνημόνιο, το μεσοπρόθεσμο και όλα αυτά. Άρα αυτή τη στιγμή μιλάμε ότι η Ελπίδα Πολιτείας μέσω του ιδρυτή της έχει μηνύσει σχεδόν ολόκληρο το κοινοβούλιο. Τον κύριο Ευάγγελο Βενιζέλο ιδιαιτέρως και για κατασκοπία, εκτός από τη μήνυση για εσχάτη προδοσία η οποία εκκρεμεί και εις βάρος του. Έχουμε λοιπόν έχει κάνει ο ίδιος ο κύριος Αντωνίου αγώνα για όλες τις υποθέσεις των τραπεζικών προβλημάτων που έχουν δημιουργηθεί στην Ελλάδα. Οι τράπεζες, όπως όλοι γνωρίζουμε, ανακεφαλαιοποιήθηκαν για τις ζημίες τους από το ελληνικό κράτος, άρα με χρήματα του ελληνικού λαού. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή ακόμα κάποιες τράπεζες να απαιτούν από τον ελληνικό λαό να ξαναπληρωθούν για αυτά τα χρέη για τα οποία έχουν ανακεφαλαιοποιηθεί, άρα έχουν αποπληρωθεί με άλλο τρόπο. Ότι λειτουργούν παραβατικά είναι γνωστό σε όλους πλέον, ακούγεται και μέσα στη Βουλή από κόμματα της αντιπολίτευσης. Αν δεν κάνω λάθος, ο συνασπισμός τελευταία έθεσε θέμα. Άρα, εμείς σαν Ελπίδα Πολιτείας έχουμε συγκροτήσει ένα ψηφοδέλτιο από ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται από τον ελληνικό λαό, δεν είναι πολιτικοί, είναι ενεργοί πολίτες, οι οποίοι είδαν αυτόν τον αγώνα, τον αγκάλιασαν και βοηθούν και υποστηρίζουν για να συνεχιστεί. Ζητούμε λοιπόν την ψήφο του ελληνικού λαού, όχι για αυτά που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, αλλά για όσα θα μπορούσαμε να κάνουμε από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ. Πάμε στον κύριο. Να θέσουμε λοιπόν επιτάπητο στο ζήτημα τι πρέπει να σκεφτούν οι Ευρωπαίοι πολίτες, ποιο είναι το κυρίαρχο κατά την άποψη των προσκεκλημένων μας, το οποίο πρέπει να σκεφτούν οι Έλληνες προκειμένου να ψηφίσουν, να επιλέξουν σε αυτές τις εκλογές. Ποιο είναι το μείζον δηλαδή, ποιο είναι το κυρίαρχο πρόβλημα βάσει του οποίου, στη επίλυση του οποίου θα πρέπει να επιλέξουν και να ψηφίσουν. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στην κυρία Αγγελική Μαυροδάκου, Μαυροειδή από την Ελπίδα Πολιτείας. Ναι, λοιπόν, ήδη ακούστηκε στο πάνελ, νομίζω από τον κύριο Κολάτο, διορθώστε με αν κάνω λάθος. Το μείζον θέμα αυτή τη στιγμή είναι η εθνική μας ανεξαρτησία. Όταν ένα κράτος δεν είναι αυτοκυρίαρχο, ό,τι και να θέλει να ορίσει, πείτε μου πώς θα το ορίσει. Αυτό που έχουμε απολέσει λοιπόν πάνω απ' όλα είναι η εθνική μας ανεξαρτησία, η ελευθερία η ατομική, πέραν της εθνικής, έτσι. Άρα το μόνο χρέος που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι να παλέψουμε για να εξασφαλίσουμε αυτά τα οποία εμείς απολέσαμε. Μιλώ και ως μητέρα. Δεν μπορεί να παραδώσω εγώ στο παιδί μου λιγότερη Ελλάδα, λιγότερη δημοκρατία, λιγότερη ελευθερία, λιγότερη ανεξαρτησία, λιγότερη παιδεία, λιγότερο πνεύμα από ότι εγώ παρέλαβα από τους προγόνους μου. Δεν θα μας το συγχωρέσει η ιστορία, θα μας δικάσουν τα ίδια μας τα παιδιά. Αν εμείς, και αυτή είναι η βούληση της Ελπίδας Πολιτείας πάνω απ' όλα, να δικάσει όλους όσους μας έφεραν εδώ. Το έχουμε δείξει, έχουμε κάνει ήδη μηνύσεις, έχουμε επιμείνει σε αυτές. Έχουν πάει πολύ καλά και το ξέρει όλο το πολιτικό σύστημα. Ήρθαμε για να τους ξυλώσουμε. Το λέω ευθαρσώς, ευθέως, στον κάθε Έλληνα πολίτη. Αυτό που καλείται κανείς να προσέξει σήμερα είναι πού θα δώσει την ψήφο του. Αν κάπου οφείλει από προηγούμενα να πάει να δώσει οτιδήποτε άλλο έχει. Για να βγάλει την υποχρέωσή του. Εδώ έχει υποχρέωση ο καθένας, στους προγόνους, στον εαυτό του, στην αξιοπρέπειά του και στα παιδιά του, να προσέξει που θα δώσει την ψήφο του. Πρέπει να ανακτήσουμε τη χώρα μας. Να πετάξουμε έξω όλους αυτούς τους κατακτητές, είτε είναι ξένα συμφέροντα, είτε είναι τραπεζίτες, είτε είναι υπόδουλοι Έλληνες πολιτικοί, οι οποίοι ονειρεύτηκαν ότι θα υποδηλώσουν τον ελληνικό λαό. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ και δεν θα αφήσουμε εμείς να γίνει. Ευχαριστώ πολύ. Ζητούμε λοιπόν την ψήφο σας για να εκφράσουμε αυτή την πολιτική βούληση.